Το Γυμνάσιο Σμήνθης σας παρουσιάζει μια σειρά podcast με κεντρικό θέμα η επικινδυνότητα του διαδικτύου, στο πλαίσιο της ραδιοφωνικής καμπάνιας ενημέρωσης για την ημέρα ασφαλούς διαδικτύου 2025 στο European School Radio. Ακολουθεί το τρίτο επεισόδιο με τίτλο «Εθισμός στο διαδίκτυο». Άρδα, τι κάνεις εκεί? Παίζεις πάλι εκείνο το παιχνίδι? Ναι, είναι το τελευταίο επίπεδο και νομίζω ότι μπορώ να το περάσω. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς πέρασε η ώρα. Πέρασαν ήδη 3 ώρες. 3 ώρες? Αυτό είναι λίγο υπερβολικό. Δεν έχεις καταλάβει ότι περνάς πάρα πολύ χρόνο με το κινητό σου τελευταία? Το ξέρω, αλλά είναι τόσο εύκολο να κολλήσεις. Είναι το παιχνίδι, οι ειδοποιήσεις από τα social media, τα βίντεο στο YouTube, όλα με τραβούν συνεχώς. Όμως, Αρδά, αυτό που αρχίζει να ακούγεται σαν κόλλημα, σαν εθισμός, δεν είναι φυσιολογικό να ξοδεύεις όλη σου την ημέρα μπροστά από μία οθόνη. Ξέρεις πόσα πράγματα χάνεις στη ζωή σου με αυτό το κόλλημα? Εντάξει, παραδέχομαι ότι μερικές φορές χάνω την αίσθηση του χρόνου και παραμένω άλλες υποχρεώσεις. Χθες το βράδυ, για παράδειγμα, δεν ήρθα μαζί σας για ποδόσφαιρο, αν και ήξερα ότι θα περνούσαμε τέλεια. Αντί αυτό κόλλησα στην οθόνη, ξεάστηκα και έπαιζα ένα παιχνίδι μέχρι αργά το βράδυ. Αυτό είναι ανησυχητικό. Ξέρεις, ο εθισμός στο διαδίκτυο μπορεί να επηρεάσει πολλά πράγματα στη ζωή μας. Τη σωματική μας υγεία, τις σχέσεις με τους φίλους και την οικογένειά μας, ακόμη και την ψυχική μας υγεία. Είναι πολύ εύκολο να χάσουμε την ισορροπία. Αλλά ξέρεις, νομίζω ότι πια είναι πολύ δύσκολο να το ελέγξω. Κάθε φορά που λέω ότι θα σταματήσω, έρχεται κάτι άλλο να με τραβήξει ξανά. Σαν να υπάρχει κάτι που με κρατάει εκεί. Το καταλαβαίνω. Είναι σαν ένα καταφύγιο. Ειδικά όταν θέλεις να ξεφύγεις από κάτι στη ζωή σου ή να χαλαρώσεις. Αλλά αν συνεχίσεις έτσι, μπορεί να χάσεις τη σύνδεση με τους ανθρώπους γύρω σου ή τον πραγματικό σου εαυτό, και αυτό δεν είναι αστείο. Ναι, το καταλαβαίνω. Μάλιστα τελευταία νιώθω ότι το κάνω περισσότερο για να γεμίσω ένα κενό που έχω μέσα μου, παρά γιατί πραγματικά το απολαμβάνω. Στην αρχή ήταν διασκέδαση, τώρα είναι απλώς συνήθεια. Αυτό είναι το πρώτο βήμα για να καταλάβεις. Να συνειδητοποιήσεις ότι ίσως πρέπει να κάνεις μία αλλαγή. Μπορείς να ξεκινήσεις με μικρά βήματα. Για παράδειγμα, να βάλεις όριο στον χρόνο που περνάς online κάθε μέρα. Έχω σκεφτεί να το κάνω, αλλά μου φαίνεται δύσκολο. Δεν θέλω να μου λείπουν τα νέα από τους διαδικτυακούς μου φίλους οι τελευταίες εξελίξεις. Δεν χρειάζεται να αποκοπείς εντελώς από το διαδίκτυο. Απλώς προσπάθησε να βάλεις όρια και να αφήσεις χώρο και για άλλες δραστηριότητες. Ακόμα και ένα μικρό διάλειμμα για να κάνεις κάτι έξω από το σπίτι, μακριά από την οθόνη, όπως να πας μία βόλτα για περπάτημα, να συναντήσεις έναν φίλο ή να διαβάσεις ένα βιβλίο, μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ίσως λοιπόν ήρθε η ώρα να αρχίσω να αφιερώνω περισσότερο χρόνο για τα πραγματικά πράγματα της ζωής μου, τους φίλους μου, τις δραστηριότητες που μου αρέσουν και όλα εκείνα που με έκαναν χαρούμενο. Ακριβώς, Αρδά. Ο χρόνος μας είναι περιορισμένος και πρέπει να τον αξιοποιούμε καλύτερα. Η ζωή δεν είναι μόνο οθόνες και ειδοποιήσεις. Όταν αρχίσεις να περνάς χρόνο και με άλλα πράγματα, θα δεις πως θα νιώθεις πιο γεμάτος. Έχεις δίκιο. Ίσως να ξεκινήσω με το απενεργοποιήσω τις ειδοποιήσεις στα social media, για να μην ελέγχω το κινητό μου συνεχώς. Αυτό είναι ένα καλό πρώτο βήμα. Και αν θέλεις, μπορούμε να κάνουμε και δραστηριότητες μαζί, για να μην νιώθεις ότι πρέπει να επιστρέψεις συνεχώς στο διαδίκτυο. Είναι πιο εύκολο όταν έχεις κάποιον δίπλα σου να σε υποστηρίζει. Με την υποστήριξη μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ, Ερέν. Καταλαβαίνω πια ότι αν συνεχίσω έτσι, θα βλέπω τη ζωή μου να περνά σαν μια οθόνη χωρίς να το έχω καταλάβει. Είναι καιρός να πεισμώσω, να βάλω τα δύνατά μου και να καταφέρω στον στόχο μου. Μπράβο, Αρδά, και να θυμάσαι ότι πάντα είμαι εδώ για σένα, έτοιμος να σε βοηθήσω σε ό,τι χρειαστεί. Δεν είναι εύκολο, αλλά με λίγη προσπάθεια και πολλή θέληση μπορείς να κερδίσεις το στοίχημα. Δες το σαν ένα παιχνίδι και απέδειξε ποιος είναι ο πιο δυνατός, η οθόνη ή εσύ.
Ακούσατε το τρίτο επεισόδιο με τίτλο «Εθισμός στο διαδίκτυο» της σειράς podcast του Γυμνασίου Σμήνθης με κεντρικό θέμα η επικινδυνότητα του διαδικτύου στο πλαίσιο της ραδιοφωνικής καμπάνιας ενημέρωσης για την ημέρα ασφαλούς διαδικτύου 2025 στο European School Radio.